Όπως είναι γνωστό, από προχθές το βράδυ η ελληνική κυβέρνηση έχει καταθέσει επισήμως την πρότασή της προς τους θεσμούς για έναν έντιμο και αμοιβαία επωφελή συμβιβασμό που θα δώσει ένα τέρμα σε αυτή την κρίση στην Ευρώπη και βεβαίως θα δώσει τη δυνατότητα στην Ελλάδα να ξεφύγει από αυτή την ασφυξία, την οικονομική, αλλά και περιθώρια ανάκαμψης. Θα δώσει τέλος στα σενάρια για Brexit, θα δώσει τέλος στα σενάρια της καταστροφής. Μέχρι σήμερα δεν έχουμε πάρει σχόλια πάνω σε αυτή την πρόταση, αλλά ούτε και κάποιο άλλο κείμενο, όπως ακούμε, από την πλευρά των θεσμικών εταίρων. Χθες βράδυ δέχτηκα πρόσκληση από τον πρόεδρο της Κομισιόν, τον Ζαν-Κλοντ Γιούγκερ, να μεταβώ στις Βρυξέλλες προκειμένου να συζητήσουμε από κοντά. Και με μεγάλη χαρά ανταποκρίθηκα θετικά. Θα πάω για να συζητήσουμε πάνω στην πρόταση της ελληνικής κυβέρνησης. Να του εξηγήσω ότι σήμερα όσο ποτέ άλλοτε είναι αναγκαίο οι θεσμοί και κυρίως η πολιτική ηγεσία της Ευρώπης να προσχωρήσει στον ρεαλισμό πάνω στον οποίο κινείται εδώ και 3 μήνες η ελληνική κυβέρνηση, διαπραγματευόμενη τα δίκαια του ελληνικού λαού προς όφελος μιας ενωμένης Ευρώπης, που σήμερα είναι αναγκαία για τους λαούς όσο ποτέ. Χρειαζόμαστε την ενότητα, πρέπει να αποφύγουμε τη διαίρεση. Είμαι βέβαιος η πολιτική ηγεσία της Ευρώπης θα κάνει αυτό που πρέπει. Θα προσχωρήσει στο ρεαλισμό.